Γεια σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσω μία πένα της Lamy, η οποία λέγεται Vista. Είναι αυτή εδώ και έχω να πω ότι κάποιες πένες γράφουν τέλεια, κάποιες δείχνουν εντυπωσιακές. Η συγκεκριμένη πένα ανταποκρίνεται σε μεγάλο ποσοστό και στις δύο κατηγορίες. Και ξεκινώ να σας παρουσιάσω την πένα. Η συγκεκριμένη πένα είναι από πλαστικό, ABS νομίζω, θα το κοιτάξω και θα σας το γράψω σε κάποιο σημείο του βίντεο. Είναι μία σαφάρι, η ουσία είναι αυτή, είναι ότι είναι μία σαφάρι η οποία δεν έχει κάποιο χρώμα όπως γινόταν πάντα. Δηλαδή αυτή είναι μία σαφάρι, αυτά είναι τα χαρακτηριστικά της, έτσι ξεκίνησε να βγαίνει το 1980 και κάποια στιγμή φτιάχτηκε μία διάφανη πένα όπως είναι αυτή εδώ και ονομάστηκε Vista. Η ουσία είναι ότι είναι μία σαφάρι. Έχει τα χαρακτηριστικά δηλαδή όλα μία σαφάρι πένας. Η πένα είναι αυτή εδώ. Το καπάκι της έχει αυτό εδώ το κλιπ, το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό. Μπορούμε να τη μεταφέρουμε μαζί μας, μπορούμε να την αποθηκεύσουμε σε κάποιο βιβλίο, σε κάποια σελίδα, οτιδήποτε, είναι πολύ δυνατό. Στο εσωτερικό του τώρα αυτή τη στιγμή είναι βρώμικο, αλλά θα δείξω σε επόμενα βίντεο πώς το καθαρίζουμε και πώς φτιάχνουμε την πένα να είναι καθαρή. Έχει αυτό το μεταλλικό στοιχείο, το οποίο κρατά και αυτό εδώ αλλά και το επάνω μέρος, το πλαστικό, που συνήθως αλλάζει ανάλογα στα μοντέλα. Τώρα δεν έχουμε κάποια σοβαρή αλλαγή, είναι ένα σαφάρι όπως σας είπα και πριν. Μέσα στο καπάκι εισέρχεται πάρα πολύ καλά η μύτη, προστατεύεται δηλαδή, αυτό θέλω να πω, αυτό θέλω να τονίσω. Ο σχεδιασμός είναι αυτός εδώ, στο πίσω μέρος της πένας με αυτό το χαρακτηριστικό έχουμε το λογότυπο της εταιρείας. Σε ένα σαφάρι υπάρχει το λογότυπο στο ίδιο σημείο, μόνο που είναι χαραγμένο και ανάγλυφο επάνω στην πένα, αλλά στο ίδιο σημείο. Στη μέση έχουμε το παραθυράκι αυτό εδώ, αν μπορούμε να το πούμε παραθυράκι, αυτό το κενό σημείο και στη μία πλευρά και στην άλλη, η οποία βλέπουμε το μελάνι της πένας. Σε αυτήν εδώ δεν έχουμε σοβαρό πρόβλημα γιατί είναι διάφανο το σώμα της, ενώ άμα υπήρχε αυτή η σαφάρι ας πούμε, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Αναγκαστικά θα κοιτάζαμε εδώ για να δούμε πόσο έχει χαλάσει το μελάνι ή αν θέλει γέμισμα, οτιδήποτε άλλο. Στο εσωτερικό βλέπουμε ότι η μύτη, η συγκεκριμένη δική μου τώρα αυτή τη στιγμή είναι medium, αυτό είναι το πενάκι που έχει μπροστά. Ένα χαρακτηριστικό που έχουν τα σαφάρι και οφείλω να το πω και είναι ξεκάθαρο γιατί σε κάποιους δεν αρέσει και το μισούν, άλλοι τα αγαπούν όπως είμαι εγώ, είναι αυτό το στοιχείο εδώ που σου λέει που να βάλεις τα δάχτυλά σου. Θα σας το δείξω καλύτερα με αυτό εδώ, ίσως φαίνεται καλύτερα στο φως. Δηλαδή σου λέει ότι τα δάχτυλά σου θα μπορείς να τα βάλεις έτσι. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ όλο αυτό. Σε κάποιους δεν αρέσει, το συχαίνονται ή τα πεχθάνονται ή δεν είναι εργονομικό για το χέρι τους. Εμένα με βολεύει πάρα πολύ. Και μη σας πω ότι όταν ξεκίνησα και ήταν η πρώτη μου πένα, η σαφάρι, με βοήθησε πάρα πολύ να γράφω αυτή η εργονομία που έχει η πένα. Άλλους όχι, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Μετά περνάμε στο σώμα της πένας, το οποίο είπαμε ότι είναι διάφανο, φαίνονται όλα τα μέρη μέσα. Αν έχουμε ένα ωραίο μελάνι που αναδεικνύει διάφορους χρωματισμούς θα μπορούμε να το δούμε, όπως είναι αυτό εδώ, αυτό είναι της Iro Shizuku. Βλέπουμε την αντλία μέσα, εγώ έχω αντλία αυτή τη στιγμή, δεν έχω κάποια αμπούλα. Έτσι είναι το σώμα. Εδώ έχουμε το λαστιχάκι, το οποίο καθώς κλείνουμε εφαρμόζει τέλεια το ένα σώμα με το άλλο, σφίγγει και δεν έχουμε ανεπιθύμητα αποτελέσματα. Ανοίγοντάς το βλέπουμε ό,τι έχει ο καθένας να χρησιμοποιήσει. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω βάλει μια αντλία για να μπορώ να τραβάω μελάνι από αυτό που μου αρέσει. Εδώ έχω λερωθεί, καλά δεν μου φαίνεται περίεργο. Και θέλω να σας δείξω ότι ο converter έχει υποδοχές συγκεκριμένες που πρέπει να μπει. Βλέπετε εδώ, θα σας δείξω με έναν άλλον που έχω. Βλέπετε ότι έχει εγκοπές
οι οποίες εφαρμόζουν πάνω στο σώμα της πένας για να μπορούμε να βάζουμε μελάνι και ασφαλίζει με αυτόν τον τρόπο. Τώρα βέβαια έγινα μελάνι εγώ και τώρα είναι γεμάτο, αλλά δεν έχει σημασία, για να σας το δείξω το έκανα. Και με αυτόν τον τρόπο βάζουμε το μελάνι που επιθυμούμε εμείς, όπως έχω κάνει εγώ αυτή τη στιγμή. Τώρα θέλω να σας δείξω τις αμπούλες που παίρνει η Vista. Είναι συγκεκριμένες, είναι της ίδιας εταιρείας, της Lamy, δεν το βγάζει κάποια άλλη εταιρεία. Είναι αυτές εδώ. Ίσως έχουν αλλάξει τώρα κάποιο λογότυπο, δεν ξέρω, είναι παλιά αυτή εδώ που έχω. Και μπαίνει σε με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή βγάζουμε αυτό εδώ, το αποσύρουμε πάνω από το σώμα και με αυτή τη φορά το τοποθετούμε μέσα και το πιέζουμε. Δηλαδή του βάζουμε δύναμη, μπαίνει μέσα και με το μόλις που το καρφώσουμε πάνω αρχίζει και ρέει το μελάνι που έχει μέσα. Το συγκεκριμένο είναι μπλε και έρχεται πάντα με την πένα. Πάντα όταν παίρνουμε μία πένα της Lamy έρχεται με δώρο την αμπούλα. Εδώ τώρα θα σας δείξω το μέγεθος που έχει η πένα. Νομίζω ότι είναι στα 14 εκατοστά. 14 εκατοστά περίπου. Το βάλω και πιο εδώ για να φαίνεται. Αυτό εδώ. Θα βάλω και έναν G2, ένα της Pilot, να καταλάβετε τη διαφορά. Εδώ έχω, αυτό εδώ είναι. Αν το ανοίξω, έχει αυτό το μέγεθος και είναι στα 16,5 από ό,τι βλέπω, στα 16,5 εκεί. Για μένα η εργονομία του είναι μια χαρά, ο σχεδιασμός που έχει για το δικό μου χέρι, και πολλή ώρα μπορώ να γράφω αυτό το σημείο. Βέβαια κάποιοι θέλουν να έχουν και το καπάκι στο πίσω μέρος. Εγώ θέλω να πω ότι όταν έχουμε το καπάκι στο πίσω μέρος αυξάνεται το βάρος και δεν είναι για πάρα πολύ ώρα να γράφουμε. Βέβαια αναλόγως τα γούστα, αναλόγως τι θέλει ο καθένας. Ο κάθε άνθρωπος είναι με τις δικές του επιλογές. Εμένα με βολεύει με αυτό το σύστημα, είναι πιο ωραία έτσι, βολεύει και γράφω καλύτερα. Το καπάκι κλείνει πάρα πολύ καλά. Την συγκεκριμένη πένα την έχω πάνω από 3 χρόνια. Δεν έχω δει ποτέ καμία διαρροή από πουθενά και κλείνει πάρα πολύ καλά. Έχει ένα χαρακτηριστικό ήχο. Αυτό το σημείο θέλω να σας δείξω πως μπορούμε να γεμίσουμε μία πίστα με το δικό μας μελάνι. Εγώ το δικό μου το έχω βάλει σε αυτό το βαζάκι, εντάξει, δεν είναι ότι καλύτερο, αλλά αυτό είχα τώρα, αυτό έβαλα. Θα το αδειάσω μέσα και να δείτε πως το κάνω. Ας υποθέσουμε τώρα ότι είναι άδεια, το στρίβω για να αδειάσει μέσα. Θα το φέρω και πιο κοντά. Μπορείτε να βάλετε και γάντια για αυτή τη διαδικασία, εγώ δεν βάζω. Και αρχίζει και ανεβαίνει και γεμίζει με το μελάνι που θέλουμε εμείς, όπως έχουμε τώρα. Αυτό το συγκεκριμένο είναι η Ροσιζούκου, το Τσουκιγιό. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το μελάνι. Καθαρίζουμε μετά. Να καθαρίζετε καλά και σε αυτό το σημείο, γιατί κρατά μελάνι και μελλοντικά λερώνεστε, όσο και να θεωρείτε ότι είναι καθαρό. Αυτή είναι η διαδικασία.
Κάποιοι προτιμούν να βγάζουν το converter, να τον τοποθετούν μέσα για να μην λερώνουν μπροστά. Το βάζουν μέσα, τραβούν και μετά το τοποθετούν πάλι στην ίδια θέση. Τώρα δεν ξέρω, εγώ πάω με πιο σίγουρη μέθοδο, αυτήν εδώ. Λερώνεσαι λίγο, αλλά έτσι έχω μάθει. Δεν ξέρω, εσείς κάντε ό,τι θεωρείτε πιο σωστό. Ένα άλλο που θέλω να αναφέρω για την πένα είναι ότι μπορούμε να αλλάξουμε τις μύτες. Γίνεται αυτή, δηλαδή έχουμε την ευχέρεια να αλλάξουμε μύτη, και το πενάκι που εκεί μπροστά είναι ατσάλινο. Τώρα, εντάξει, τα χέρια μου είναι βρώμικα, είναι το μέγεθος medium και έχω μαζί μου και μία η οποία είναι fine. Θέλουμε να γράψουμε, θα πάρω μιντόρι, τα χαρτιά, αυτός είναι ο κύβος που έχω εδώ μπροστά μου, για παράδειγμα. Ας γράψουμε κάτι. Λάμη, σαφάρι είναι αυτή. Το βάζουμε σε εισαγωγικά, δεν υπάρχει. Βίστα. Και η μύτη είναι medium. Αλλά εγώ για κάποιο λόγο τώρα θέλω να αλλάξω τη μύτη και γίνεται με αυτόν τον τρόπο. Την πιάνω, την τραβάω, την τοποθετώ παίρνω την άλλη μύτη, τη fine, και την τοποθετώ με αυτόν τον τρόπο. Δεν ταιριάζει απόλυτα επάνω, έχει ένα μικρό κενό, αλλά αυτό σημαίνει ότι έχει πάει σωστά, έχει μπει σωστά. Και με αυτόν τον τρόπο αυτό είναι το αποτέλεσμα. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν κάνουμε βίντεο για να δούμε τις μύτες, για να δούμε τη διαφορά που έχουν. Το αποτέλεσμα είναι αυτό βέβαια. Εγώ για άλλο λόγο θέλω να κάνω το βίντεο, για να σας δείξω ότι μπορούμε να αλλάξουμε τη μύτη πάρα πολύ εύκολα από την πένα. Σε γενικές γραμμές αυτό ήταν η Vista, αυτή ήταν η πένα. Είναι μια πένα η οποία είναι για καθημερινή χρήση. Μπορεί να την έχουν μαθητές, άνθρωποι οι οποίοι είναι σε κάποιο γραφείο, και η άνεση για να μπορούμε να το έχουμε πάντα μαζί μας είναι ότι μπορούμε να πάρουμε αμπούλες, γιατί με αυτό εδώ μπορεί να τελειώσει το μελάνι, ενώ με αυτό εδώ μπορούμε να το έχουμε μαζί μας. Υπάρχουν εφεδρικά, υπάρχουν διάφορα χρώματα, δεν είναι μόνο ένα, και να κάνουμε τις αλλαγές που θέλουμε και το χρώμα που επιθυμούμε. Είναι ανθεκτική, αν πέσει κάτω δεν χαράζεται, δεν σπάει εύκολα. Εγώ την έχω 3 χρόνια και αυτή τη στιγμή βλέπετε ότι δεν έχει σοβαρές ζημιές, τίποτα σχεδόν. Τώρα καλό είναι να επιλέξετε μία μύτη που να σας βολεύει, αλλά σε επόμενο βίντεο που θα κάνω θα παρουσιάσω μύτες και μεγέθη να δείτε και να αποφασίσετε. Ελπίζω να σας βοήθησε το βίντεο, να καταλάβετε το εργαλείο γραφής, αυτή την πένα. Καλή συνέχεια και θα τα πούμε στο επόμενο.